για άλλες καταστάσεις πια. Λοιπόν, πάμε στην αίθουσα σύνταξη, στην Οντίνη Λιναρδάτου. Ξέρεις τι θα γίνει, αν εμείς δεν βγούμε off-air, αν δεν βγούμε, θα μπουν μέσα, θα μπουν τα μάτια μέσα. Θα έρθουν εδώ τα μάτια να μας πάρουν. Βέβαια, υπάρχει Και λόγος. το πρώτο που θα κάνουμε είναι να μας πούν και τα δικά τους τα προβλήματα που είναι πάρα πολλά. Είναι με 700 ευρώ στους δρόμους. Λοιπόν, πάμε στην Οντίνη Λιναρδάτου. Οντίνη, γελάς. Είσαι και εσύ ένας Δεν γελάς καθόλου. Εσύ φταίς, εσύ είσαι το σκάνδαλο. Λοιπόν, εσύ είσαι τα εξυλλογιστήρια. Τόσα χρόνια και γελάω τώρα που λέτε για τα ΜΑΤ. Ναι, πραγματικά ας έρθουν να με βγάλουν και εμένα από την αίθουσα σύνταξης. Θα ήθελα να το. Για πες μας, ασχολούνται καθόλου με εμάς έξω? Λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται έξω. Είναι σοκαρισμένοι οι συνάδελφοι έξω. Πριν από λίγο μίλαγα με συνάδελφο από την σουηδική τηλεόραση, ο οποίος μάλιστα με έβαλε πολλές φορές να του επαναλάβω ακριβώς πώς έγιναν. Μήπως δεν κατάλαβε κάτι καλά. Ακριβώς. Ναι, γιατί και εμείς δεν το έχουμε καταλάβει ακριβώς. Να του στείλουμε την εικόνα του κυρίου Κεδίκογλου να καταλάβει. Αν ήταν σοκ, τι ακριβώς συνέβη, πώς συνέβη, του εξηγούσα και με ρώταγε πάρα πολλές φορές, μα έτσι ξαφνικά, μήπως πρόκειται για απολύσεις? Λέω, δεν πρόκειται για απολύσεις. Σε μια χώρα στην Ελλάδα που βιώνουμε όλο αυτό που βιώνουμε, οι απολύσεις είναι μέσα στην καθημερινότητά μας. Ναι. Πρόκειται να σταματήσει να εκπέμπει δημόσια τηλεόραση στην Ελλάδα με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Να πω ότι με έχουν πάρει από το BBC, ότι με έχουν πάρει από τη Wall Street Journal όλοι οι συνάδελφοι και ότι περιμένουμε και από την EBU. Έχω μιλήσει με την EBU, γιατί η ΕΡΤ ως δημόσια τηλεόραση ανήκει στην ομάδα των δημόσιων τηλεοράσεων της Ευρώπης, οι οποίοι ετοιμάζουν μία επιστολή, κοιτάνε και το νομικό κομμάτι από ό,τι μας είπανε στην EBU. Το οποίο δεν είναι μικρό, Οντίν, το λέγαμε και νωρίτερα. Γιατί η ΕΡΤ έχει στην πλάτη της μια σειρά από συμβάσεις, έτσι, οι οποίες είναι υποχρεώσεις και δικαιώματα. Και το λουκέτο, το κοντέρ γράφει, θέλω να πω. Δώσαμε 3-5 εκατομμύρια να πάρουμε τα αθλητικά. Πέρα από αυτό το κομμάτι. Αυτά έχουν ρήτρες μέσα. Έτσι, τα αθλητικά Να σας πω ότι πέρα από αυτά θα τα πληρώσει ο κύριος Κεδίκογλου, όχι εμείς. Όχι ο κόσμος. Πέρα από αυτό το κομμάτι όμως. Τι μου φταίει τώρα ο κύριος Κεδίκογλου και εμένα, τα έχω βάλει μαζί του. Να σας εξηγήσω ότι όταν μια χώρα θέλει να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η νομοθεσία είναι πάρα πολύ αυστηρή και στο κομμάτι της δημόσιας τηλεόρασης. Η EBU είναι σπουδαίο πράγμα. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Δηλαδή η χώρα πρέπει να έχει και δημόσια τηλεόραση που να πληρεί κάποιους κανόνες. Όταν πλέον μπει η χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό ενδεχομένως να ατονεί κάπως. Παρόλα αυτά υπάρχει μέσα στις συνθήκες. Υπάρχει μέσα στη συνθήκη του Άμστερνταμ. Όπως μου εξηγούσαν. Αυτό το νομικό κομμάτι, δηλαδή πολιτικό το ζήτημα. Από την έρχονται κάποιοι κύριοι και λένε σπίτια σας. Είναι άλλο. Δεν είναι απλό και δεν έχει να κάνει μόνο και με τις συμβατικές υποχρεώσεις. Εμείς πάμε στα σπίτια μας. Θα ξέρεις το τελευταίο. Πέφτει σκοτάδι, πέφτει μαύρο. Ναι, δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό, δηλαδή θα μπορούσαν, όπως μου είπαν και στην EBU, να μας απέλυαν όλους. Αλλά η δημόσια τηλεόραση να συνέχιζε να εκπέμπει. Ας φέρουν άλλους ικανότερους συναδέλφους και ας την ανοίξουν. Αύριο, καθόλου. Συγγνώμη, παιδιά. Επειδή έχουμε μια τηλεθεάτρια από την Αργεντινή και πρέπει να σεβαστούμε ότι έχει καλέσει και χρεώνεται, Οντίν, θα σε διακόψουμε για λίγο. Να πάμε στην κυρία Χριστίνα Τσαρδίκου και να την καλησπερίσουμε. Γεια σας, κυρία Τσαρδίκου. Στην Αργεντινή, λοιπόν, η κυρία. Από το Buenos Aires και με μεγάλη λύπη μαθαίνουν αυτά που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στην ΕΡΤ και ήθελα απλώς να σας πω ότι νομίζω ότι το κρίσιμο της ΕΡΤ είναι κάτι που μας χτυπάει πολύ δυνατά στη ψυχή μας και αποτελεί, νομίζω εγώ, είναι πραγματικά η δολοφονία της ελληνικής ταυτότητας των ΜΜΕ. Δεν πρέπει να σιωπάσει η φωνή σας, γιατί η δική σας η φωνή είναι η φωνή όλων μας και σας χρειαζόμαστε. Είμαστε στον αγώνα. Να ξέρετε, αυτό είναι ένα μήνυμα από Αργεντινή, ότι είμαστε μαζί σας με τον κάθε εργαζόμενο και δεν ξέρουμε πώς να σας βοηθήσουμε. Κυρία Τσαρδίκου, έκλεισε και εκεί με τα γεγονότα στην Αργεντινή, έκλεισε και εκεί η δημόσια ραδιοτηλεόραση. Το κλείσανε καθόλου το μαγαζί εκεί? Κοιτάξτε, εδώ δεν πειράξανε ποτέ τη δημόσια τηλεόραση. Βέβαια έχουμε προβλήματα με την άλλη την τηλεόραση, όχι τη δημόσια. Ούτε ο Βιντέλα δεν την είχε πειράξει, ούτε ο Βιντέλα. Κανένας. Όχι, ποτέ. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Τσαρδίκου, για τη συμπαράσταση και το τηλεφώνημα. Παγκόσμια πρώτη, νομίζω. Παγκόσμια πρώτη, ναι. Λοιπόν, κύριος Κεδίκογλου, πριν και μετά. Πριν από λίγη ώρα, με την ανακοίνωση ότι μπαίνει λοιπόν λουκέτο στην Εθνική Ραδιοφωνία Τηλεόραση από το βράδυ. Και πριν λίγο καιρό. Πάλι εδώ στην ΕΡΤ.
κλείνει εγκαταστάσεις, κλείνει συχνότητες, απολύονται άνθρωποι, απαξιώνεται η δημόσια περιουσία και αυτό το δυναμικό μπορεί να αξιοποιηθεί με πολλαπλασιαστικά ωφέλη για το καλό όχι μόνο της ΕΡΤ, της ελληνικής οικονομίας. Έχουμε καταθέσει αναλυτική πρόταση, ειδικότερα για την ΕΤΕΝΑ. Έχω πει, δεν κατανοώ το όφελος από το κλείσιμο της ΕΤΕΝΑ, από την κατάργηση των υπερσύγχρονων στούντιο που υπάρχουν εκεί πέρα και να δοθεί το κτίριο στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω αυτή τη λογική. Ακόμα περισσότερο δεν καταλαβαίνω τη λογική του κλεισίματος της συχνότητας και ειδικά στις παραμεθόριες περιοχές υπάρχει άμεσος κίνδυνος καταπάτησης των συχνοτήτων αυτών από ξένα, από τουρκικά και σκοπιανά τηλεοπτικά κανάλια. Η ΕΡΤ μπορεί να είναι πλεονασματική, μπορεί να είναι οικονομικά ανεξάρτητη και μπορεί να πληρεί τα συγκεκριμένα ποιοτικά χαρακτηριστικά που απαιτεί ο Έλληνας πολίτης. Η ΕΡΤ είναι δημόσια περιουσία. Αυτό που βλέπουμε, η συρρίκνωση και απαξίωσή της, είναι προς όφελος ιδιωτικών αλλά και ξένων συμφερόντων και δεν θα αφήσουμε αυτό να γίνει. Η κυβέρνηση αποφάσισε να κλείσει την ΕΡΤ. Με το ισχύον νομικό πλαίσιο και με κοινή υπουργική απόφαση σταματούν οι μεταδόσεις της ΕΡΤ μετά την ολοκλήρωση του προγράμματος σήμερα το βράδυ. Μεγάλες αλλαγές δεν γίνονται χωρίς μεγάλες τομές, τολμηρές και ριζοσπαστικές. Μέχρι τώρα πολλοί έλεγαν ότι δεν υπάρχει πολιτική βούληση για τέτοιες τομές. Η σημερινή κυβέρνηση αποδεικνύει ότι διαθέτει την πολιτική βούληση. Είμαι έξω φρενών. Νομίζω ότι η κυβέρνηση αυτή παραπέει τελείως, δεν ξέρει τι κάνει και κλείνει πράγματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση και ούτε πρόκειται να μας σώσουν από το χρέος, ούτε από την Τρόικα, ούτε από τίποτα άλλο το οποίο σήμερα υποτίθεται ότι μας απειλεί. Αυτή τη στιγμή πρέπει να επικεντρωθούμε στην πολιτιστική μας ακριοπρέπεια και εκεί όπου μπορούμε και έχουμε δείξει ότι μπορούμε να διαπρέψουμε. Έμαθε γράμματα με τον Μπρετόν, έμαθε γράμματα με σπουδαίους, πραγματικά σπουδαίους ανθρώπους στη ζωή του. Είναι πολυτάραχη πνευματικά η ζωή του, με τον Ντίλαν Τόμας και λέει αυτά τα πράγματα. Καλά, δεν ακούει κανείς. Δεν ακούει κανείς. Και εγώ θα επαναλάβω, δεν είναι προσωπικό. Διώξτε μένα τη σταυρούλα, κρατήστε τους υπόλοιπους, φέρτε άλλους που σας κάνουν. Μην κλείνετε αυτό το κανάλι. Είναι τρόμος για όλους. Η EBU, κυρίες και κύριοι, για την οποία μας μιλούσε η Οντίν προηγουμένως, μεταδίδει την εικόνα που δίνουμε από το προαύλιο της ΕΡΤ και τη συμπαράσταση του κόσμου σε όλο τον κόσμο. Η εικόνα μας πηγαίνει σε όλο τον κόσμο. Αυτή η εικόνα που βλέπετε τώρα και για την οποία σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα πάμε να δούμε τη δήλωση που έκανε... Τα μάτι είναι ακόμη στη Μουρούζη. Τα μάτι είναι στη Μουρούζη, ναι. Θα ρωτάμε κάθε λίγο μήπως θα φιλοτιμήθηκαν και τους πήραν. Μπορεί να έρθουν σε λίγο εδώ. Φαντάζομαι ότι όσο σκοτεινιάζει θα ανεβαίνουν και προς τα δω, γιατί υπάρχουν στην Αγία Παρασκευή, στην πλατεία της Αγίας Παρασκευής, για παν ενδεχόμενο. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε τη δήλωση που έκανε ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ, ο Δημήτρης Κουτσούμπας, για τα τελευταία τεκτενόμενα. Η εικόνα έχει πιάσει που βλέπουμε... και βροχή έξω, συνάδελφοι, γιατί εμείς μέσα δεν έχουμε. Έχει πιάσει και βροχή έξω. Λοιπόν, έχει πιάσει και βροχή. Να δούμε λίγο. Πού είμαστε? Είναι στο προαύλιο της ΕΡΤ. Είναι έξω από την ΕΡΤ, πρέπει να είναι στη Μεσογείο. Αυτό. Τη Μουρούζη. Είναι έξω από τη Μουρούζη. Ευχαριστούμε πολύ τον κόσμο που μαζεύεται και εκεί. Δεν πειράζει. Λοιπόν, να δούμε τώρα την ανακοίνωση, τη δήλωση που έκανε ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ, του κυρίου Κουτσούμπα. Τον ακούμε. Με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο θέλουμε να καταγγείλουμε την απόφαση της τρικομματικής κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας Πασόκ Δημάρ για κλείσιμο της ελληνικής ραδιοτηλεόρασης, που βάζει λουκέτο στην ουσία στη δημόσια ενημέρωση, πετά χιλιάδες εργαζόμενους της ΕΡΤ στο δρόμο. Πρόκειται για απαράδεκτη απόφαση, πρόκειται για συνέχεια του δόγματος νόμος και τάξη και με τον τρόπο που ανακοίνωσε αυτή της την απόφαση. Είναι διαδικασία που οδηγεί στο να ρίξει στα χέρια όλο και περισσότερων ιδιωτών όλη την περιουσία της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης. Έγκαιρα το ΚΚΕ είχε επισημάνει ότι πρέπει να σημάνει συνολικά συναγερμός
όχι μόνο για τους εργαζόμενους της ελληνικής ραδιοτηλεόρασης, συνολικά για τον εργαζόμενο λαό, το εργατικό λαϊκό κίνημα. Δεν είναι μόνοι τους οι εργαζόμενοι στην ΕΡΤ. Οι χιλιάδες εργαζόμενοι πρέπει να συναντήσουν, να βρουν την μαζική λαϊκή υποστήριξη, την συμπαράσταση, την αλληλεγγύη, τη συστράτευση με όλους τους εργαζόμενους, με τα λαϊκά στρώματα της πατρίδας μας. Λοιπόν, ακούσαμε και το Γενικό Γραμματέα του ΚΚΕ, του κ. Κουτσούμπα. Οι ανακοινώσεις από το ΚΚΕ, όπως και από όλα τα πολιτικά κόμματα, έγιναν από την πρώτη στιγμή που έγινε γνωστή. Το σενάριο το οποίο έγινε η είδηση δεδομένο. Πες το, γιατί δεν κρατιέσαι. Ότι η αστυνομία έχει κινητοποιηθεί σε όλη την Ελλάδα. Έξω από τα γραφεία της ΕΡΤ στην Πάτρα είναι και εκεί ΜΑΤ. Να δούμε που αλλού. Πάμε στη Θεσσαλονίκη να δούμε έξω, παιδιά, αν και εκεί μέσα έχουν στείλει τα ΜΑΤ. Σε όλη την Ελλάδα όπου υπάρχει η ΕΡΤ, στείλαν τα ΜΑΤ. Λοιπόν, η Αθανασία Σταμοπούλου, για την αποκρίτριά μας στην Πάτρα. Αθανασία, για πες μας. Ναι. Πες μας, Αθανασία, τι γίνεται εκεί στην Πάτρα. Έχουν έρθει... Καλό σας απόγευμα. Έχουν έρθει άντρες της αστυνομίας και φυλάσσουν το χώρο, τον τηλεοπτικό χώρο, στο χώρο που γίνονται οι εκπομπές και στο χώρο που κάνουμε τα καθημερινά μας ρεπορτάζ. Γιατί τα όχι μόνο εδώ, αλλά και στην... Γιατί η Αθανασία ήρθαν εκεί? Μας είπαν ότι τους έχει, βεβαίως και ρωτήσαμε, ναι, Αντώνη, πριν από λίγο ήμουν στο Βασίλειο για να δω και εκεί τους συναδέρφους, για να τους συμπερασταθώ, για να μιλήσω μαζί τους. Ρωτήσαμε λοιπόν τους άντρες εδώ της ασφάλειας γιατί ήρθαν εδώ και μας είπαν ότι αυτή είναι η εντολή τους, να έρθουν στο χώρο για να τον φυλάσσουν. Σας εμποδίζουν να μπείτε μέσα, Αθανασία, σας εμποδίζουν να μπείτε μέσα? Όχι, μέσα βρισκόμαστε. Ναι. Γυρίσαμε, κάναμε το ρεπορτάζ μας για να το στείλουμε για το κεντρικό μας δελτίο κανονικά. Ναι. Ήρθαμε εδώ στο χώρο, βλέπουμε 3 αστυνομικούς. Ρώτησα τι θέλετε εδώ στο στούντιο της ΕΡΤ και μου είπαν, Αντώνη και Σταυρούλα, ότι φυλάσσουν το χώρο του. Πρέπει να είναι τιμή σου. Και εγώ από μικρός ήθελα να με φυλάσσουν, έτσι να είμαι σπουδαίο πρόσωπο. Τώρα πλέον το κατόρθωσα και αυτό. Και εσύ, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, και όλοι μας. Να είναι καλά. Εντάξει, αυτοί κάνουν τη δουλειά τους. Έχω την εντύπωση ότι αυτό γίνεται εν ώψη του βραδιού που έρχεται μπροστά μας. Της νύχτας. Οπότε θέλω να σας πω ότι όλοι εδώ στην Πάτρα, φορείς, ο πρίτανης, ο δήμαρχος, ο περιφερειάρχης με παίρνουν τηλέφωνο, επικοινωνούν μαζί μας, μαζί σας και δηλώνουν τη συμπαράστασή τους. Και ο κόσμος συνεχίζει να έρχεται εδώ, στο προαύλιο της ΕΡΤ. Συνεχίζει να καταφθάνει ο κόσμος εδώ για συμπαράσταση. Αθανασία, ευχαριστούμε. Αγάντα και εσύ εκεί πέρα με τους συναδέλφους. Εμείς εξάλλου είμαστε, πώς το είπε ο κ. Κεδίκογλου, το σκάνδαλο αυτής της χώρας. Εξαιτίας μας έχει πέσει έξω από τη χώρα. Εγώ πάντως το ξαναλέω γιατί οι εισαγγελείς μπαίνουν, βγαίνουν, είχαν έρθει, χάσαμε τα ίχνη τους στη συνέχεια. Εγώ αν ήμουν εισαγγελέας και τον άκουγα θα έλεγα, έλα εδώ κύριε, ποια πάρτι έγιναν, με ποιους έγιναν, ποιος είσαι που ξέρεις, ανάρωμα και την ασυλία σου να έρθεις να μας τα πεις. Και στον πολιτικό μας προϊστάμενο τον κύριο Κεδίκογλου να τα μάθει αυτός και να μας τα πει και εμάς. Έτσι, γιατί μαζί δεν τα φάγαμε. Δεν κρύβονται πίσω από την ασυλία τη βουλευτική τώρα. Μαζί δεν τα φάγαμε σίγουρα. Λοιπόν, εντάξει, να βγουν ευθαρσός σαν κύριοι να τα πούν. Για χρόνια έπαιρναν τα χιλιάδες ευρώ, είναι δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Είναι τιμητές της ΕΡΤ αυτή τη στιγμή. Όχι, δεν τα έχουμε τους συναδέλφους. Εγώ απλά το μόνο που θέλω να επισημάνω είναι όταν δούλευαν εδώ, ήμασταν η δημόσια τηλεόραση. Ναι. Όταν πηγαίναν στα ιδιωτικά κανάλια, ήμασταν ξαφνικά η κρατική τηλεόραση. Λοιπόν. Οι κύριοι αυτοί και οι κυρίες. Να μην λέμε ονόματα έτσι για να μην γινόμαστε και κακοί. Δεν είναι προσωπικό. Δεν είναι προσωπικό. Να φτάνουν εδώ ανακοινώσεις από την Εφημερίδα των Συντακτών. Έχουμε από την Πανελλήνια Ομοσπονδία Θεάματος Ακροάματος δηλώσεις συμπαράστασης. Οι συνάδελφοι από την Εφημερίδα των Συντακτών, οι οποίοι δεινοπαθούν και αυτοί έτσι, πολλά δεινά, για πολύ καιρό, καταγγέλουν την επίδειξη αυταρχισμού της κυβέρνησης που με απροσχημάτιστο, όπως αναφέρουν πρωτοφανείς στα χρονικά, τρόπο επέλεξε να φημώσει τη δημόσια ενημέρωση, καταφέροντας βαρύτατο πλήγμα στον κλάδο των μέσων μαζικής ενημέρωσης, στη δημοκρατία, στην ελευθερία της έκφρασης. Εκφράζοντας τα μέρη της συμπαράστασης στο δημοσιογραφικό, διοικητικό και τεχνικό δυναμικό της ΕΡΤ, δηλώνει παρόν στη συγκρότηση δυναμικού μετώπου των εργαζομένων, ώστε να αναχαιτιστεί ο καταστροφικός καθ' υπόδειξη της Τρόικας κυβερνητικός σχεδιασμός για την εκποίηση των δημόσιων περιουσιακών στοιχείων. Εγώ θα ήθελα επίσης να ρωτήσω το Control και τους συναδέλφους να μας ενημερώσουν εάν οι συνάδελφοι, ισχύει καταρχήν αυτό που είπε ο πρόεδρος της ΠΟΕΣΥ νωρίτερα, ότι πάμε για στάση από τις 7 η ώρα στα ιδιωτικά κανάλια στάση εργασίας. Εκπέμπουν, έχουν στάση. Βλέπει κανείς, βλέπει monitor κανείς. Βλέπουμε.
Έχουν στάση εργασίας. Ευχαριστούμε όλους τους συναδέλφους για την καθολική συμμετοχή τους. Και αυτό είναι ένα μήνυμα. Και να έρθουν εδώ. Και αυτό είναι και να έρθουν εδώ. Και να δούμε και την ΕΡΤ3, να πάρουμε τον Πλιάτ και να δούμε στη Θεσσαλονίκη αν πλακώσαν και εκεί τα ΜΑΤ. Να δούμε τι γίνεται. Ναι, για μισό λεπτό να πάμε στο Διονύση Μποτώνη, γιατί μας ενημερώνουν ότι έχει κάτι να μας πει νεότερο. Για πες, Διονύση. Έβγαινε το Πασόκ από την κυβέρνηση. Όχι, έτσι. Όχι, δεν άκουσα κάτι τέτοιο. Μα αφού δεν απειλείται η κυβερνητική συνοχή, το που άνθρωπος είπα μήπως με νεότερη ανακοίνωση, ρε παιδί μου, ξέρω. Για πες, Διονύση. Δεν έχω τέτοια εικόνα, έτσι. Λοιπόν, εξάλλου εμείς λίγο λόγο έχουμε πλέον, αλλά... Έχουμε λίγο ακόμη μέχρι να μας πάρουν σκότω. Είναι χρήσιμος. Πριν από λίγα λεπτά έβγαλε μια ολιγόλογη ανακοίνωση η Δημάρ. Τη διαβάζω όπως είναι, έχει την αξία της. Ναι. Η Δημάρ επαναλαμβάνει την κατηγορηματική αντίθεσή της με το κλείσιμο της ΕΡΤ. Οι υπουργοί που υπέδειξε η Δημάρ δεν συνυπέγραψαν την πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Η αναγκαία αναδιοργάνωση και ο εξορθολογισμός της πρέπει να γίνουν με την ΕΡΤ ανοιχτή. Η Δημάρ δεν θα ψηφίσει την πράξη νομοθετικού περιεχομένου οποτεδήποτε έρθει στη Βουλή. Ναι, τον Οκτώβρη. Τον Οκτώβρη. Το χειμώνα, έτσι. Καλό χειμώνα. Ναι, θα έχουν γίνει όλα τότε. Έχουμε καλό καλοκαίρι πριν. Εάν έχει ξανανοίξει η ΕΡΤ μέχρι τότε. Άρα αυτό δεν θα έρθει και ποτέ. Όποτε έρθει, λέει η Δημάρ, τώρα εντάξει. Επειδή επικοινωνείς με τα δύο κόμματα, θα θέλαμε τα δύο κόμματα, αν θέλουν να παρέμβουν σε αυτήν την εκπομπή, την οποία βγάζουμε στον αέρα, για να μας. Λοιπόν, μας ειδοποιούν λοιπόν οι γείτονες ότι στο πίσω μέρος της ΕΡΤ μαζεύονται ΜΑΤ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Φυλάνε και τις διπλανές πολυκατοικίες. Να αισθάνεστε ασφαλείς απόψε το βράδυ. Θα έχει πολλή αστυνομία εδώ τριγύρω. Εγώ πάντως ότι τα ΜΑΤ θα έρθουν στην Αγία Παρασκευή το έμαθα από τη Μακεδονία. Μάλιστα. Από τη Μακεδονία εννοείς? Από τη Μακεδονία μου είπαν, μου στείλανε μήνυμα και μου είπαν έρχονται τα ΜΑΤ στην Αγία Παρασκευή. Είναι ευπρόσδεκτα τα ΜΑΤ τους δημοσιογράφους. Και έχουν να μας πούνε και δικό τους πολύ πόνο. Εδώ είμαστε. Εδώ, όλο το βράδυ να τα λέμε. Φίλοι μας είναι, φίλοι μας. Όχι, δεν έχουμε τίποτα με τα παιδιά. Το είπαμε, εντολές παίρνουν, εκτελούν εντολές. Ήθελα όμως, ένα λεπτό παιδιά, τώρα θυμήθηκα κάτι τώρα, γιατί το πέρναγα από τον τοίχο και είδα τη φωτογραφία του Δημήτρου Πανταζόπουλου. Είναι παιδιά που έχουν χάσει τη ζωή τους σε αυτό το επάγγελμα. Και η Νίνα, επίσης μαζί με τον Δημήτρη. Ο Πούλος.